Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο γήπεδο Fair Play για ένα απογευματινό match play-off που θα κρίνει πρόκριση στην Βραζιλία. Λέμε εδώ τους παίκτες των δύο ομάδων. Άγγελος Γεωργόπουλος σε πρώτο πλάνο, ένα από τα αστέρια των Κρουαζέιρο. Το μάτς θα ξεκινήσει σε λιγότερο από ένα λεπτό. Ένα δύσκολο μάτς. Βλέπετε εδώ τους αντιπάλους. Παίρνα. Ας ευχηθούμε να γίνει ένα καλό μάτς και να κερδίσει ο καλύτερος ή ο πιο τυχερός. Τόλης. Το πρώτο σου του αγώνα και είναι corner. Στο δεύτερο δοκάρι. Μιλάμε για μία από τις κορυφαίες ομάδες που έχουν βρεθεί ποτέ στα 5x5. Βλέπετε πως παίζουν. Αλλά θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Αυτό είναι δέσμευση. Γυρίστε! Πολύ κινητικοί παίχτες. Πολύ αθλητικοί. Κυριολεκτικά στο γήπεδο φαίνονται διπλάσιοι από τους δικούς μας. Σωματικά. Αλλά και τεχνικά. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βάλουμε ένα γκολ ώστε τους βάλουμε να τους βάλουμε λίγη πίεση. Και να δούμε. Να τους αγχώσουμε. Ο καιρός στο γήπεδο της Παλίνης είναι έθριος. Λίγα σύννεφα καλύπτουν τον αθηναϊκό ουρανό. Και έχουμε τον γκολ. 1-0. Μπράβο ρε ομάδα! Λίγα σύννεφα καλύπτουν τον αθηναϊκό ουρανό. Πάμε δυνατά, με τακτική. Μήπως γίνει το θαύμα. Ένα θαύμα που για να γίνει πρέπει να το πιστέψουμε πάνω απ' όλα. Για να δούμε, μεγάλη ευκαιρία αυτή. Τον περάσει, τον περνάει. Πάμε πίσω. Πραγματικά δεν θέλω να μπω στον αγώνα για να μην χαλάσω αυτές τις ωραίες στιγμές που ζούμε σήμερα, αυτή τη στιγμή. Το γεγονός ότι προηγούμαστε κόντρα σε αυτήν την ομάδα. Για να δούμε τη συνεργασία των δύο παιχτών. Γιώργος κόβει. Και τώρα ο Τόλης φεύγει στην αντεπίθεση. Θα δει το Γιώργο. Δεν τον βλέπει. Λέει να τελειώσει μόνος του. Όχι.
τώρα. Μπράβο, Άγγελε. Γιώργος. Δεν ακολουθείτε. 1-1. Βγήκατε 2 μπροστά. Δεν ακολουθείτε. Βγήκατε 2 μπροστά και δεν ακολούθησε κανείς. Το όνειρο κράτησε 2 λεπτά. Το σκορ είναι 1-1. Είπαμε το μάτι σήμερα θα είναι δύσκολο. Δεν έχουμε πολλές προσδοκίες. Θα δώσουμε όμως το 101%. Είναι η υπόσχεση στους εκατοντάδες εκατομμύρια οπαδούς μας ανά τον κόσμο. Τόλης. Ίσως το παίχτης βαρόμετρο αυτής της ομάδας. Θα τελειώσει. Μεγάλη ευκαιρία. Ωραία. Μπορούσε. Γυρίστε! Ακολούθα τον! Πρέπει να παίξουμε και παθιασμένα. Όχι, εκεί 2-1. Και παθιασμένα, όχι εκεί. 2-1 και δύσκολα τα πράγματα. Σημασία έχει να μείνουμε κοντά στο σκορ όσο περισσότερο χρόνο γίνεται. Τίποτα δεν είναι 100.